Στην Α Επιτροπή Φορολογικών ποιον βάλατε πρόεδρο? Στην Α Επιτροπή είναι ο κύριος Μήτος Δαμιανός. Και δημοτικός σύμβουλος? Σαράντης Μονοπόρτης. Από την αντιπολίτευση ποιος είναι? Δεν υπάρχει αντιπολίτευση. Αναπληρωματικός είναι, ναι. Αλλά δεν υπάρχει αντιπολίτευση, δεν υπάρχει μέλος της αντιπολίτευσης. Μισό λεπτό. Δηλαδή από την αντιπολίτευση δεν θα μπει κανένας? Ούτε στην Α ούτε στη Β? Όχι. Έχει αλλάξει κάτι? Τότε γιατί μας στείλατε email να σας δώσουμε ονόματα? Μα δεν μπορεί να μην έχει από την αντιπολίτευση. Είναι ένα από τη διοίκηση, ένα από την αντιπολίτευση και ένα είναι. Ένας από την συμπολίτευση και ένας δημότης. Άρα πρέπει να υπάρχει και ένας από την αντιπολίτευση. Όχι πρέπει, υπάρχει και ένας από Μάλλον δεν ανά... Κύριε Πρόεδρε, υπάρχει και ένας από την αντιπολίτευση. Μας στείλατε email να σας στείλουμε τις προτάσεις μας. Μισό λεπτό. Ένα. Στην εισήγηση μέσα που τη βλέπω ξανά και ζήτησα και συμπληρωματικά τα ονόματα, δεν υπάρχουν ονόματα της αντιπολίτευσης. Η συζήτηση που έγινε προφανώς είναι μεταξύ της διοίκησης, της παράταξης της διοίκησης και των παρατάξεων της αντιπολίτευσης, ότι παραμένουν οι συνάδελφοι της αντιπολίτευσης που υπήρχαν και προηγουμένως. Το πρωτοπεί. Ορίστε. Ναι, αλλά ξαναρωτάω και άλλη διευκρινιστική για να το κάνουμε σωστά. Ξέρει ο Τσελέπης. Στην Α Επιτροπή ήταν ο Κύρλας. Θα πάει στη Β τώρα και θα πάει ο Μήτος στην Α. Ναι. Οκ. Αυτή είναι η εισήγηση από την πλευρά της διοίκησης. Ναι, ρωτάω για να μην έχει γίνει λάθος. Και παραμένουν τα μέλη της αντιπολίτευσης. Εάν φυσικά υπάρχει αντίρρηση... Ποια είναι η αντιπολίτευση, δεν έδωσε άλλα ονόματα, παραμένουν τα μέλη. Κυριακόβου, σας παρακαλώ, έχετε αντίρρηση να παραμείνουν στις επιτροπές τα μέλη της αντιπολίτευσης ως έχουν? Δεν ξέρει, ζητήθηκαν. Ναι, έχω μια αντίρρηση. Ότι αν δεν έχετε πει τα ονόματα πρώτον. Δεν έχετε πει τα ονόματα. Έχετε στείλει? Έχω στείλει εγώ από τη δικιά μας παράταξη, από το δικό μας συνδυασμό. Οι άλλοι συνδυασμοί δεν ξέρω τι έχουν κάνει. Γιατί κανονικά, κύριε Γάκη, που είστε και αναπληρωτής δήμαρχος, ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι έπρεπε να μας στείλει ένα email ο πρόεδρος, όλες οι παρατάξεις αντιπολίτες να κάνουν συνεδρίαση. Ποιους επιλέξουν? Κάνω λάθος? Ναι. Κάνω λάθος? Όχι. Λοιπόν, εγώ δεν είμαι αναπληρωτής δήμαρχος. Επειδή εγώ είμαι ο αναπληρωτής δήμαρχος, επειδή εγώ είμαι